Για σήμερα θα σας μιλήσω για το πώς μπορείτε να γίνετε διάσημοι διαδικτυακά και τι ωφέλη μπορεί να έχετε από αυτό στη ζωή σας την καθημερινή. Λοιπόν, η συνταγή αυτή είναι δοκιμασμένη πάνω μου και όπως ξέρετε, για μένα παραμιλάει όλο το ελληνικό ίντερνετ. Κάποτε παραμιλούσε και το διεθνές ίντερνετ, οι εποχές MySpace, τώρα πλέον όχι. Αλλά θα επιστρέψω και εκεί γιατί έχω φτιάξει Tumblr και σκοπεύω να γίνω διάσημο στο Tumblr. Μπορεί και να μην τα καταφέρω ποτέ, αλλά είναι ωραίο να βάζεις στόχους στη ζωή σου. Πρώτον, για να γίνεις διάσημος, πρέπει να έχεις ωραία φάτσα. Άμα δεν έχεις ωραία φάτσα, πρέπει τουλάχιστον να μάθεις να ντύνεσαι. Αν δεν ξέρεις να ντύνεσαι, μπορείς να κοιτάξεις lookbook και tumblers και να δεις τι πουλάει αυτή την περίοδο. Αυτή την περίοδο λοιπόν πουλάει το swag και γι' αυτό όπως βλέπετε φοράω μπέι καπέλο, χωρίς να ξέρω τι συμβολίζει, γιατί δεν με ενδιαφέρει ακριβώς αυτό. Με ενδιαφέρει απλά να το βλέπουν 14χρονα και 15χρονα παιδιά στο ίντερνετ και να με το ξάζουν χωρίς ακριβώς να έχουν λόγο για να το κάνουν αυτό. Τελειώ. Κανόνας δεύτερος. Όποτε βγαίνετε ή ακόμα και να μην βγαίνετε, πρέπει να δείχνετε ότι περνάτε τέλεια. Τέλεια. Ότι η ζωή σας είναι πολύ αξιοζήλευτη. Εγώ, ας πούμε, Κυριακή βράδυ δεν έχω τι να κάνω, κάθομαι σπίτι, αλλά περνάω τόσο υπέροχα επειδή έχω μαζί μου τη φίλη Absolute. Περνάω υπέροχα. Δεν μου χρειάζεται κανένας. Κανόνας νούμερο 3. Κάνε extreme πράγματα, χωρίς λόγο. Να μην ξέρεις γιατί το έκανες. Βάψε κόκκινα τα μαλλιά σου. Τέλειο. Χωρίς λόγο. Αύριο κάνε τα μπλε και την επομένη κάνε τα mauve. Κανόνας νούμερο 4. Φτιάξε προφίλ σε ό,τι ιντερνετικό υπάρχει. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, Vine, Tumblr, τα πάντα. Πρέπει να έχεις προφίλ παντού και να ασχολείσαι με όλα. Άμα δεν ασχολείσαι με κάτι από αυτά, συγγνώμη κουκλίτσα μου, δεν έχεις μέλλον. Ο επόμενος κανόνας είναι πάρα πολύ σημαντικός. Πρέπει να το θυμάστε. Πρέπει να μην απαντάς ποτέ στα σοβαρά. Πρέπει να μην παίρνεις τίποτα στα σοβαρά και πρέπει να περιφέρεσαι λες και είσαι το κέντρο του σύμπαντος. Καλό παράδειγμα γι' αυτό είναι τα ανώνυμα στο Tumblr, στα οποία πρέπει να απαντάς ειρωνικά. Όταν σου λένε είσαι διάσημος, πρέπει να λες όχι μωρέ, σιγά, έχω 25.000 follower, δεν με ξέρει κανένας. Εντάξει, σιγά μωρέ, τίποτα. Απλά έχω 50.000 ανώνυμα το δευτερόλεπτο, επειδή κάποιοι λίγοι συγκεκριμένοι άνθρωποι ασχολούνται με τη ζωή μου. Επόμενος κανόνας. Πρέπει να κάνεις φωτογραφίσεις. Αν δεν είσαι αρκετά ωραίος και δεν αρκετά πρωτότυπος και δεν έχεις φίλους φωτογράφους, μπορείς πάντα να πας και να δώσεις όλα σου τα λεφτά σε φωτογράφους και να σε βγάζουν φωτογραφίες. Τέλειο. Αν πάλι δεν θέλεις να το κάνεις αυτό και θέλεις να κάνεις κάτι πιο προσιτό, μπορείς να αγοράσεις μια DSLR κατά προτίμηση 2.000 ευρώ και παραπάνω και να βγάζεις τον εαυτό σου φωτογραφίες και να βάζεις και tag από κάτω το όνομά σου και photography λέξη από δίπλα τύπου trademark. Το επόμενο είναι πολύ σημαντικό. Ξέρεις ότι είσαι διάσημος όταν αρχίζουν να σου δίνουν τσάμπα πράγματα. Όπως αυτό το ειστήριο για το Rockwave αύριο που κάνει 1 cent. Που σημαίνει είναι πρόσκληση. Εγώ δεν πληρώνω ποτέ ειστήρια για live και τέτοια, γιατί παντού είμαι καλεσμένος. Γιατί είμαι καλεσμένος, γιατί όταν είσαι γνωστός θα πας εσύ. Που σημαίνει ότι θα έρθουν και άλλοι εξαιτίας σου. Θα πούνε, ας πάμε εκεί, επειδή είναι ο Alex Lightning εκεί. Win-win situation, ρε παιδί μου. Εσύ πας τσάμπα διασκεδάζεις, οι φίλοι σου πάνε για να σε δούνε, και οι φαν σου και το μαγαζί βγάζει λεφτά. Τελευταίος κανόνας, πρέπει να τα είσαι καλά με όλους. Πρέπει όσοι είναι οτιδήποτε διαδικτυακά ή και όχι διαδικτυακά μόνο, οποιοδήποτε είναι κάτι, πρέπει να τον δοξάζεις και να του γλύφεις τον κόλο. Πρέπει να λες μόνο καλά πράγματα για αυτόν και να το παίζεις κολλητός του, κολλητή του ή οτιδήποτε. Μπορείς φυσικά πισόπλατα να κράζεις, βασικά σχεδόν επιβάλλεται να κράζεις πισόπλατα και γενικότερα πρέπει να λες ψέματα για τα πάντα. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή πρέπει να σας λέω ότι έχω 1 δισεκατομμύριο ευρώ και χαλάω κάθε μέρα άπειρα λεφτά χωρίς λόγο και γενικότερα είμαι πλούσιος και δέχομαι προτάσεις από πάρα πολλές πλευρές να κάνω διάφορες δουλειές τις οποίες αρνούμαι γιατί είμαι true. Φυσικά και πρέπει να έχεις άποψη και να τοποθετήσει για τα πάντα, ακόμα και να μην σε αφορά. Δηλαδή, άμα τσακωθεί κάποιος άλλος, φυσικά και πρέπει να πάρεις μέρος και να διαλέξεις με ποιον το μέρος είσαι. Νομίζω ότι δεν λέω κάτι εξωπραγματικό. Όλοι πρέπει να τοποθετούνται. Και σημασία δεν έχει τόσο το τι θα πεις, αρκεί να πεις και εσύ κάτι. Αυτό το έχουμε μάθει από το Twitter. Πολλά από αυτά τα έχουμε μάθει από το Twitter γενικότερα. Η τελευταία συμβουλή, την οποία όντως προτείνω, γιατί είναι το μόνο που κάνω, θα πρέπει να προβάλλετε κάθε στιγμή τη ζωή σας και πρέπει ανά πάσα στιγμή οποιοδήποτε να ξέρει περίπου τι έχεις κάνει εκείνη τη μέρα. Άμα υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν μπορεί να μάθει τι έχεις κάνει εκείνη τη μέρα, κάτι κάνεις λάθος. Πρέπει να είσαι προσιτός. Βασίλισσα, κοντά στο λαό σου. Αυτές ήταν οι συμβουλές του Alex Lightning για το πώς να γίνετε διάσημοι. Πιστεύω ότι είμαι ήδη πάρα πολύ διάσημος και μπορώ να μοιράζω τέτοιου είδους συμβουλές. Εάν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, θα ήθελα να μου κάνετε subscribe, like και comment. Αν δεν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε τουλάχιστον subscribe και like και comment σε φίλους μου, όπως NightPowerGR, ο Titkov, που είναι πολύ καλός μου φίλος. Μπορείτε να κάνετε like, subscribe και comment σε βιντεάκια του Δούρβα ή του Μάκιους. Μπορείτε να κάνετε follow το φίλο μου Πάνο Μπερέτη του Πούστη, το φίλο
φίλο μου Ιτσελονίδας Κατουρλίτσο στο Twitter. Μπορείτε να κάνετε follow και την Αψύμφια Στέση και μπορώ να ρίχνω ονόματα για πάντα γενικότερα για να δείξω ότι είμαι κοινωνικά δικτυωμένος. Γιατί έτσι κάνουμε εμείς οι διάσημοι. Γνωριζόμαστε όλοι μεταξύ μας και είμαστε όλοι τόσο κολλητοί μεταξύ μας. Φυσικά και όταν τυχαίνει να είμαστε φίλοι από πριν, αυτή η φιλία δεν υφίσταται και είναι όλα λόγω εκμετάλλευσης. Φυσικά έτσι. Εκμεταλλεύουμε όλους τους φίλους μου. Ελπίζω να το κάνετε κι εσείς, γιατί αν δεν το κάνετε είστε βλάκες. Γεια σας.